Παίρνοντας τον λόγο, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους για την πρόσκληση και εκ μέρους όλων των συναδέλφων συναγωνιστών στην Καβάλα, από το Σωματείο Πετρελαίων Καβάλας, της Ενεργίαν όπως λέγεται τώρα, που δεν επηρεάστηκαν από τα ψέματα της εταιρείας, δεν λήγησαν στις απειλές αυτής και των αστυνομικών αρχών, που κυνηγήθηκαν και απολύθηκαν ενόητα σε επίσκεση, δεν τσίπησαν στις υποσχέσεις για επαναπρόσληψη χωρίς σωματείο ή οποιοδήποτε άλλου είδους ταξίματα και συνεχίζουν να μένουν συμπαγείς και αλληλέγγυοι όχι μόνο μεταξύ τους, αλλά και με οποιοδήποτε αγωνίζεται για το δίκαιο του. Μπορεί να περάσουν 130 χρόνια και βάλε από τους αγώνες του εργατικού συνδικάτου στο Σικάγο, αλλά η ιστορία επαναλαμβάνεται σαν κακόγουστο αστείο. Η σημερινή εποχή που κοινωνικά αγαθά θα πρέπει να θεωρούνται δεδομένα, τα έχει βάλει στο στόχαστρο η κυβέρνηση, ψηφίζοντας αντεργατικά νομοσχέδια που καταργούν στην πράξη το οκτάωρο, ελαστικοποιούν την εργασία, καταργούν συλλογικές συμβάσεις και σωματεία, ακόμα και το δικαίωμα στην απεργία. Η πρόσβαση στα κοινωνικά αγαθά της υγείας, της παιδείας, του πολιτισμού γίνεται ολοένα και πιο δύσκολη, φέρνοντας στη μνήμη άλλες εποχές, μακριά από τον 21ο αιώνα. Ο πόλεμος στην Ουκρανία μας φέρνει όλους μπροστά σε ανησυχητικές εξέλιξεις, αλλά δεν μπορεί και δεν πρέπει να χρησιμοποιείται ως άλοθη για τον πόλεμο που ξεκίνησε η ίδια η κυβέρνηση εναντίον του εργατικού κινήματος και των πολιτών, πολύ καιρό πιο πριν. Άλλωστε, πριν στείλει όπλα για την επίτευξη της εισαγωγικά ειρήνης στην Ουκρανία, πολλωστές φορές λειτουργώντας με αυταρχισμό και καταστολή έστειλε τα ΜΑΤ και χημικά σε κάθε κατηγορία πολιτών. Αρκεί να ρίξει μια ματιά κανείς τα τελευταία χρόνια στην ολομέτωπη επίθεση που δέχονται οι εργαζόμενοι, συνταξιούχοι, φοιτητές, όλοι κλάδοι. Με αρνητικό πρωταγωνιστή, θα έλεγα, και αφετηρία, τη Βόρεια Ελλάδα και την Καβάλα, και δεν την Καβάλα, όπου με την ανοχή, αν όχι τη συνέργεια της κυβέρνησης, 200 εργαζόμενοι και οικογένειες στα λοιπάσματα Καβάλας ταλαιπωρούνται από το 2016 με απολύσεις και μηνύσεις, που πριν λίγο καιρό ενημερωτικά σας λέω κατέπεσαν. Την επέμβαση με 450 ΜΑΤ στα πετρέλαια Καβάλας της εταιρείας Ενεργίαν και την απόλυση μετέπειτα της πλειοψηφίας του προσωπικού των 20-30 τραμπούκων, όπως μας βάφτιζε στα τοπικά μέσα, οι οποίοι τελικά ήταν το 95% του σωματείου, δηλαδή όλης της εταιρείας, για να ανοίξει η όρεξη και στα υπόλοιπα μέτωπα των εργαζομένων με την ίδια πάντα αντιμετώπιση, καταστολή με ΜΑΤ και μπράβους σε οικογενειάρχες, βλέπε Κόσκο και eFood, όπου η αυτονόητη εξασφάλιση ασφαλώς ειδικών εργασίας και υπογραφή συλλογική σύμβαση εν έτη 2022 μοιάζουν ακατανόητα πράγματα στην κυβέρνηση Μητσοτάκη-Χατζηδάκη. Ή και στη Λάρκο, όπου πασχίζουν για ένα κερδοφόρο εργοστάσιο, όπως και στα πετρέλαια, για το οποίο την κερδοφορία βάζουν πλάτη οι εργαζόμενοι. Και οι επιχειρηματικές επιλογές των Golden Boys αυξάνουν τη μαύρη τρύπα να το βαφτίσουν ζημιογόνο ώστε να το κλείσουν ή να το ξεπουλήσουν. Ας μην τρέφουμε αυταπάτες. Με τον επέσχυτο νόμο Χατζηδάκη, κανένας εργασιακός κλάδος δεν θα μείνει ανεπηρεάστος. Με σωστή αλληλοπληροφόρηση, αλληλεγγύη, συλλογικότητα, δυναμώνει ο αγώνας, γίνεται ευκολότερο στην πράξη και έτσι θα καταπέσουν τέτοιου είδους νόμοι και πρακτικές. Η επιδίωξη της ειρήνης και της δημοκρατίας είναι από τις θεμελιώδεις αξίες του εργατικού κινήματος και είναι απαραίτητες προϋποθέσεις για την εξασφάλιση της ασφάλειας, της κοινωνικής δικαιοσύνης και των κοινωνικών δικαιωμάτων. Αλλά όπως λένε πλέον, ο μισθός δεν φτάνει. Ο λογαριασμός δεν βγαίνει και να συμπληρώσω, δεν μπορεί και δεν πρέπει να το ξαναπληρώσουμε εμείς οι πολίτες στο μάρμαρο της κυβέρνησης και των Golden Boys. Για να ξαναπεράσω στα πετρέλαια Καβάλας. Πετρέλαια Καβάλας ίσον πετρέλαια Ελλάδας, θα έλεγα. Και αυτό γιατί η παραγωγή πετρελαίου στην Ελλάδα γίνεται μόνο στον Πρίνο. Στον πολύπαθο Πρίνο. Αρκεί μια σύντομη ιστορική αναδρομή για να καταλάβει κανείς γιατί αναφερόμαστε στον Πρίνο ως πολύπαθο. Ίσως να είναι ο πυρετός του κέρδους που προκαλεί το πετρέλαιο, γι' αυτό αναφέρεται και σε μαύρος χρυσός. Η εταιρεία ξεκίνησε από το 80 τη λειτουργία. Ο πρώτος ιδιώτης που ήρθε ήταν η Ντένισον, που κατήχε το πλειοψηφικό πακέτο μετοχών. Στην αρχή έβγαζε υπερκέρδη, εντατική παραγωγή. Το 98, όταν πέσανε τιμές, θέλησε να το κλείσει και να φύγει. Οι εργαζόμενοι, γνωρίζοντας ότι τα κοιτάσματα του πετρελαίου έχουν ακόμα ζωή, μιας και η παραγωγή παρενούσε από τα χέρια τους, πιέζουν την κυβέρνηση ώστε να βοηθήσει να ξανανοίξει το εργοστάσιο. Ύστερα από μια σειρά διαβουλεύσεων, το 99 υπογράφουν σύμβαση μεταξύ του ελληνικού δημοσίου και μιας νέας εταιρείας, Καβάλα Oil, στην οποία υπήρχε ένας ιδιώτης επενδυτής με το μεγαλύτερο ποστό και ένας συνεταιρισμός εργαζομένων, ο οποίος λειτουργούσε σαν τοποτηρητής της επένδυσης προς όφελος
της τοπικής κοινωνίας και του κράτους. Έτσι, μετά από λίγα χρόνια, η εταιρεία ήταν όλο και πιο θελκτική σε πιθανούς νέους επενδυτές και πράγματι δεν άρχισαν να έρθουν. Ήρθε νέα εταιρεία, η ρουμάνικη, η Regal Petroleum, παίρνει τις μετοχές της Ευρωτεχνικής και δεσμεύεται να προχωρήσει σε μεγάλο επενδυτικό πλάνο. Η πράξη όμως απέδειξε ότι το μέλημα του νέου επενδυτή ήταν η αποκόμιση χρηματιστηριακών κερδών στην Αγγλία και όχι αύξηση παραγωγής, την οποία με άστοχες κινήσεις εντυπωσιασμού μείωσε, ενώ παράλληλα αύξανε τα πλασματικά χρέη. Οπότε το 5 μετά από σφοδρές αντιδράσεις των εργαζομένων που βλέπουν την καταβαράθρωση του εργοστασίου και του εργασιακού μέλλοντος τους, ο επενδυτής φεύγει αφήνοντας τα κλειδιά του εργοστασίου και τα χρέη στους εργαζόμενους. Περάσαμε και αυτοδιαχείριση για 3 χρόνια. Πρωτόγνωρα πράγματα για την Ελλάδα. Οι εργαζόμενοι στο τιμόνι της εταιρείας. Έχοντας εμπιστοσύνη στον πρίνο και τις λοιπές γεωτρήσεις που απέδειξαν ότι είναι εμπορικά εκμεταλλεύσιμες, εξηγιάναμε την εταιρεία, την κάναμε πάλι θελκτική και μοναδικό σκοπό είχαμε να έβρεση νέο επενδυτή. Αυτό έληξε με την έλευση στην καβάλα μιας νεοδημιουργηθήσας εταιρείας, της Ενεργειακής Αιγαίου, του Στάθη του Πόζολου και του Μαθιού του Ρίγα, που δραστηριοποιούταν ως τότε σε ναυτιλιακές υπηρεσίες και αγροτικά προϊόντα, Κρόκος Κοζάνης. Με περικοπές μισθών και επιδομάτων, οι εργαζόμενοι βάλανε πράκτος για πολλωστή φορά πλάτη σε οποιοδήποτε σχέδιο έχει αποδεδειγμένη αξία και δίνει προοπτική στο εργοστάσιο. Την άριστη λειτουργία και τη διαχείριση που κάνανε οι εργαζόμενοι στο εργοστάσιο τη διαπιστώνουν και οι νέοι επενδυτές μέσω οίκων αξιολόγησης, οι οποίοι αφήνουν τους εργαζόμενους στο τιμόνι μέσω του ορισμού του Προέδρου του Συνεταιρισμού ως Διευθύνων Σύμβουλο. Για να φτάσουμε το 12, όπου με νομοσχέδιο χωρίς διαγωνισμούς και διαφανείς διαδικασίες, η Ενεργειακή Αιγαίο ανανεώνει τις άδειες για εκμετάλλευση, όχι όμως σαν επενδυτής στην περιοχή, αλλά και ως μια νέα εταιρεία εκ νέου, με σκοπό, ο οποίος φάνηκε αργότερα, την απορρόφηση της Καβάλα Oil και τον αποκλεισμό των εργαζομένων από τον έλεγχο του ΔΣ. Με αγωνιστική διάθεση, εγκαίρως κινητοποιήθηκαν οι εργαζόμενοι, ενημερώνοντας άπαντες, εις μάτιν όμως, αφού η κυβέρνηση ενέκρινε το νομοσχέδιο, παρόλο που καυτηριάστηκε από σύσσωμη την αντιπολίτευση και την τοπική κοινωνία. Μάλιστα, το 19, με απόφαση του ΔΣ της εταιρείας, συγχωνεύεται η Καβάλα Oil με τη Μητρική Ενεργία, έτσι ονομάστηκε η Ενεργειακή Αιγαίου, και έγινε μέλος ενός ομίλου, το οποίο το γαϊτανάκι των εγχώριων και εξωχώριων offshore εταιριών συνεχώς μεταβάλλεται, δικαιώνοντας τις ανησυχίες των εργαζομένων. Έτσι ανοίγει ένα νέο κεφάλαιο με στόχο, όπως έλεγε η Διεύθυνση, την ανάπτυξη, τη σταθερότητα, την οικονομία κλίμακας και άλλα ευχολόγια, καθώς και την ηθική ικανοποίηση της εργασίας των εργαζομένων. Αυτό αποκομίσαμε εμείς σαν εργαζόμενοι μόνο. Η ηθική ικανοποίηση της εργασίας σε ένα κολοσσό. Το 19 καταγράφηκε η πιο επικερδής χρονιά για τη νέα εταιρεία. Με περικοπές και την πλάτη των εργαζομένων να παραφράζονται ως αδυναμία από την εταιρεία, η οποία αναφέρει ότι οι επενδύσεις, κυρίως για τα κοιτάσματα, κοστίζουν. Γι' αυτό με όχημα τον πρίνο και εκμεταλλευόμενη τη 40χρονη και πλέον εμπειρία του προσωπικού, διατηρώντας επίσης άριστο περιβαλλοντικό αποτύπωμα των εγκαταστάσεων της Καβάλας, γιατί μόνο εκεί είχε εξορρυκτική δραστηριότητα, προσθέτει νέους μετόχους στα επενδυτικά της σχέδια και ανοίγει τα φτερά της για νέες αγορές και περιοχές. Βλέπε Κατάκολο, Μαυροβούνιο, Ιταλία, Αίγυπτο, μπαίνοντας επίσης στα χρηματιστήρια της Αγγλίας και του Ισραήλ. Για να φτάσουμε στη σημερινή εποχή, όπου αναθεωρώντας το επενδυτικό της πρόγραμμα εταιρεία, το μεταθέτει για το 2020, ελαίο COVID-19, γιατί είχε πέσει τότε η τιμή, είχε ξεκινήσει ο COVID και είχε πέσει η τιμή του βαρελιού. Και αυτό έκανε η εταιρεία να απευθύνει στο Υπουργείο, εμφανίζοντας ζημίες, άγνωστο από πού, αφού τώρα ως όμιλος εγχώριων και εξωχώριων εταιριών μπορούσε να βάζει τα χρέη σε όποια εταιρεία ήθελε. Παράλληλα, ζητάει ξανά από τους εργαζόμενους να μειώσουν το μισθολογικό κόστος, το οποίο από τα 28 εκατομμύρια ετησίως πέφτει στα 20. Η ως ανομοίωση αποδέχτηκε η διοίκηση του ομίλου, την οποία διατείνονταν ότι αν επιτυχάνονταν ο στόχος αυτός, θα εξασφαλίζονταν η βιωσιμότητα του εργοστασίου. Ιδάλλως θα απειλούσε με κλείσιμο των εγκαταστάσεων.
Το σχέδιο είχε διάρκεια ενός χρόνου, μετά το πέρας του οποίου θα επανεξετάζονταν οι συνθήκες κρατική βοήθεια, τιμή πώλης πετρελαίου κτλ. Παράλληλα, πέρυσι το Μάρτι εγκρίνεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ενίσχυση της εταιρείας μέσω δανείου 100 εκατομμυρίων ευρώ. 90,5 σε ομόλογα και 9,5 σε ρευστό. Με το που γνωστοποιείται η έγκριση της ενίσχυσης από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, ανακοινώνεται από την εταιρεία για πρώτη φορά ότι δεν επαρκεί η κρατική ενίσχυση, θέτοντας ως προϋπόθεση για να υπογράψει για τη δανειοδότηση από το κράτος την αποδοχή από τους εργαζόμενους ενός σχεδίου αναδιάρθρωσης εξυγχρονισμού, που ισοδυναμεί με θελούσες απολύσεις, αποχωρήσεις, κατάργηση θέσεων εργασίας και τμήματων κάτω του ελάχιστου αριθμού ασφαλούς λειτουργίας των 250 ατόμων που χρειάζεται για το εργοστάσιο, αυξήσεις των ωραρίων εργασίας, κατάργηση όλων των καταβαλλόμενων σήμερα επιδομάτων και άλλων πολλών, καταργώντας πρακτικά κάθε έννοια ασφαλούς εργασίας με προτάσεις εργολαβοποίησης και κατάργηση έμπειρου προσωπικού. Η διεύθυνση εταιρείας δείχνει το στόχο της, που δεν είναι άλλος από τη μεγιστοποίηση των κερδών της με κάθε κόστος, ακόμη και της ασφαλούς λειτουργίας. Δυστυχώς ο πυρετός του μαύρου χρυσού χτύπησε τα βάνη, χτυπώντας τη μόνη σταθερή αξία που τόσα χρόνια έχει το εργοστάσιο, τους εργαζόμενους. Η εφαρμογή ενός σχεδίου αναδιάρθρωσης, που μοναδικό στόχο έχει την ελαστικοποίηση των εργασιακών σχέσεων και την υπονόμευση των θέσεων εργασίας, της εξαθλίωσης δηλαδή των εργαζομένων, διακυβεύει την ασφάλεια και την εύρυθμη λειτουργία του εργοστασίου, έχει άμεσο αντίκτυπο στο περιβάλλον και άμεσο αντίκτυπο στην τοπική και εθνική οικονομία. Η εταιρεία ανάγκασε τους εργαζόμενους να δουλεύουν με διαθεσιμότητες από τον περασμένο Δεκέμβριο, χωρίς να καλύπτονται ούτε οι απαιτήσεις σε προσωπικό για την αντιμετώπιση εκτάκτων περιστατικών φωτιάς, έκρηξης ή θαλάσσιας ρήπασης σε μια επιχείρηση αυτού του είδους επίπεδου σε βέζο. Σε βέζο, με απλά λόγια, σημαίνει ότι σε περίπτωση ατυχήματος δεν πλήττεται μόνο η περιοχή, επηρεάζεται και η ευρύτερη περιοχή σε μεγάλη ακτίνα. Μην έχοντας άλλη λύση, οπότε οι εργαζόμενοι σε πρώτη φάση καταφεύγουν στην κάλυψη των κενών με εργασία χωρίς πληρωμή, ενώ από 21 Δεκέμβρη εκδιώνονται βιαίως από το εργοστάσιο με τη χρήση 450 ΜΑΤ και τη σύλληψη και τη μήνυση της πλειοψηφίας αυτών. Επίσης, λόγω της εφανούς διακύβευσης της ασφάλειας, προβαίνουν οι εργαζόμενοι σε επίσκεψη εργασίας από τις αρχές του χρόνου, με την Energean να απολύει την πλειοψηφία των εργαζομένων, ανά γκρουπ, ξεκινώντας από το ΔΣ του σωματείου, ενώ παράλληλα δήλωνε ότι όλοι είναι δεκτοί πλην του ΔΣ. Με την Energean που ευαγγελιζόταν ότι μόλις φύγουν οι τραμπούκοι εργαζόμενοι, σε δύο μέρες το ξεκινό το εργοστάσιο. Με αποτέλεσμα να συσπυρώσει και να τσαλώσει περισσότερο τους εργαζόμενους, να απολύει το 95% αυτών, εφόσον δεν γύριζαν στις δουλειές παρόλους τους εκφοβισμούς και τα ταξίματα, και το εργοστάσιο 7 μήνες να είναι σταματημένο χωρίς παραγωγή. Και εργοστάσιο χωρίς παραγωγή σημαίνει Ελλάδα χωρίς παραγωγή πετρελαίου, εκτός του χάρτη των πετρελοπαραγωγών χωρών. Με την κυβέρνηση να μένει απαθής, αν όχι συμμέτοχη στο επέσχυντο έργο που διαδραματίστηκε. Χωρίς να εξασφαλίζει ούτε την τήρηση της νομιμότητας, που μετά από τις συνεχόμενες οχλήσεις στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και στις αρμόδιες υπηρεσίες που έβλεπαν την κατάσταση, επέλεξε να σιωπά. Με τραγικό επίσης απολογισμό, στις 9 Απρίλη φέτος, πριν το Πάσχα, τη φωτιά, μετά από έκρηξη στις εγκαταστάσεις σε δεξαμενή Ελαιόνερο, μετά από 41 χρόνια λειτουργίας χωρίς φωτιά, και την κινητοποίηση των πυροσβεστικών δυνάμεων όχι μόνο της Καβάλας, γιατί δεν φτάναν, και της Δράμας και της Ξάνθης και της Κομωτινής, με τον τοπικό δήμαρχο, προς τιμή του αυτό, να λέει στα μέσα ότι ήταν σε αναμονή από την πολιτική προστασία για την εκένωση περιοχών. Ευτυχώς αποφεύθηκαν τα χειρότερα και δεν υπήρξε κόστος σε ανθρώπινη ζωή, αλλά οι εγκαταστάσεις από παραγωγικές που ήταν άγνωστο πότε μπορούν να επισκευαστούν και να ξεκινήσουν, ειδικά χωρίς το έμπειρο και εξειδικευμένο προσωπικό που είχαν. Αυτό που η εταιρεία το λέει σχέδιο εξυγχρονισμού, εμείς το λέμε γαλέρα και εργασιακό μεσαίωνα. Εμείς οι εργαζόμενοι, που με τις άμπεπτες διαχρονικές αξίες μας, γαλουχημένοι μέσα από την εργασία και τους αγώνες που δώσαμε ώστε να επαναλειτουργήσει η επιχείρηση, τους θεματοφύλακες του εργοστασίου και της περιοχής, της τοπικής οικονομίας και της εθνικής οικονομίας, των βασικών αξιών δηλαδή της αδειοδότησης,
Τις ασφάλειες δηλαδή του προσωπικού και των εγκαταστάσεων, τις ασφάλειες του περιβάλλοντος και του τόπου σε μια τουριστική περιοχή όπως η Καβάλα και η Θάσος, της ανταποδοτικότητας της τοπικής και εθνικής οικονομίας. Είμαστε απέναντι σε οποιοδήποτε σχέδιο επιβούλευσης της ασφάλειας της δικής μας, των παιδιών μας, αλλά και της περιοχής. Θα δώσουμε αγώνα, όπως τόσα χρόνια ξέρουμε, αλληλέγγυοι με αξιοπρέπεια και σεβασμό σε όποιον αγωνίζεται. Γιατί όπως συνηθίζουμε να λέμε εμείς στα πετρέλαια, τίποτα δεν χαρίζεται, τα πάντα κατακτώνται. Ευχαριστώ.